τώρα από τον Αγγελάκη. Θα βγει μπροστινή παλιά τώρα για τον Χατζάρα. Χατζάρας κρατάει την μπάλα. Θα αφήσει εκεί τώρα το διώξιμο της μπάλας. Και που πάει η μπάλα θα περάσει Χατζάρας. Χατζάρας τώρα κρατάει την μπάλα. Είναι δίπλα. Το γύρισμα που θα γίνει τώρα. Χατζάρας. Μπάλα είναι στα δίχτυα, είναι το 2-0 για την ομάδα της ΕΠΣ Πέλλας. Προηγείται της ομάδας της ΕΠΣ Μακεδονίας με 2-0 σε ζωντανή. Θα απομακρυνθεί η μπάλα. Χατζάρας κατεβάζει την μπάλα και ωραία τώρα. Χατζάρας κρατάει την μπάλα. Θα κόψει. Αποδοτήσει τώρα τον Πούφλη. Πούφλης βγάλει την μπάλα δεξιά για τον Κασαπίδη. Σταματάει η μπάλα όμως τον Χατζάρα. Χατζάρας θα κάνει και την τρίπλα. Θα βγάλει την μπάσα αριστερά για τον Κίστογλου. Χατζάρας κρατάει την μπάλα τώρα, κάνει και τις τριπλές, βγάζει δεξιά την μπάλα για τον Αργυρόπουλο. Τώρα που εκτελείται Χατζάρας τώρα από τα αριστερά. Χατζάρας κρατάει την μπάλα. Χατζάρας θα κάνει και την τρίπλα, συνεχίζει να κρατάει. Τελικά η μπάλα είναι κόρνερ. Κόντρα. Μπάλα στα πόδια τώρα του Χατζάρα. Χατζάρας, Νάκη, πάσα δεξιά για τον Πίνα. Πίνας εκεί, δεν θα μπορέσει να βρει καλά την μπάλα. Χατζάρας εκεί τώρα κρατάει την μπάλα, κάνει και την πάσα. Σου θέλει να γίνει από το Κοτζιά. Μπάλα από το ράπτη, θα πάρει όμως την κεφάλια. Το γύρισμα θα γίνει και τώρα για τον Χατζάρα. Χατζάρας θα κάνει και το σουτ, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Με αυτό το ψιλοκρεμαστό σουτ, η ομάδα της Πέλλας είναι αυτή η οποία μειώνει το σκορ σε 3-1 με το πρώτο γκολ που πετυχαίνει ο Χατζάρας. Κόρνερ τώρα που εκτελείται. Θα κλέψει την μπάλα και ο Μαζουλούξης. Τελικά όχι. Τώρα κρατάνε την μπάλα εκεί παίκτη της ομάδας της Πέλλας. Το σούτ από το Χατζάρα και η μπάλα στα δίχτυα. Να λοιπόν το 3-2 για την ομάδα της Πέλλας και πάλι με το Χατζάρα, ποιος πετυχαίνει και πάλι ένα πολύ όμορφο γκολ. Τα πόδια των παικτών των Γιάννη Τσόν. Το Χατζάρα τώρα να αποφεύγει δύο αντιπάλους του. Να παίρνει και την κόντρα, αλλά υπάρχει φάουλ στην αρχή. Θα κλέψουν τα Γιάννητσά την μπάλα. Ωραία πάσα τώρα. Το σουτ, η μπάλα είναι ελάχιστα έξω από το δεξί κάθετο δοκάρι του Αβραμίδη. Πολύ ωραία η μπάλα. Χατζάρας κρατάει την μπάλα, θα δώσει πίσω. Καλή ενέργεια από τους παίκτες του Καρατάσου. Όμως τα Γιάννητσά θα διώξει την μπάλα. Με τον Χατζάρα να περνάει πολύ όμορφα. Όποιον βρει μπροστά του από τα αριστερά στην περιοχή θα πέσει. Τα Γιάννητσά με τον Χατζάρα τώρα. Θα κερδίσει το πλάγιο. Να γίνει απειλητικός. Και τώρα ο Χατζάρας με την μπάλα. Κρατάει ο Χατζάρας. Περνάει τους αντιπάλους του. Κρατάει ακόμα ο Χατζάρας. Θα κάνει το σούτ με τα αριστερό. Η κόντρα. Εκείνος θα περάσει για τον Χατζάρα. Χατζάρας θα μπει μέσα στην περιοχή. Θα πλασάρει και ο Τσίκος είναι αυτός. Χατζάρας. Χατζάρας θα αποφύγει τον αντίπαλό του. Θα κάνει το σούτ με τα αριστερό και πανέμορφο γκολ από τον Χατζάρα. Θα κάνει το 4-3. Μάλιστα, ακόμα μία ανατροπή στο παιχνίδι. Μάνας τώρα πάνω από τον Τσάμι. Ξανά Χαρμάνας. Μαρκταρίδης. Αργυρόπουλος τώρα. Από τα δεξιά, είναι πολύ γρήγορος, θα κάνει τη σέντρα, Χατζάρας και 5-3. Δύο γκολ από τον Χατζάρα μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, 1 λεπτού. Θα κάνει το σκορ. Τσίκος για τον Χατζάρα, το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. Πολύ όμορφο γκολ από τον Χατζάρα και hat-trick. 6-3.
Εκτελέσει και το πλάγιο. Για να δούμε, πολύ ωραία προσπάθεια από τον Χατζάρα. Αυτό στον τερματοφύλακα τον Νάτσα, ο οποίος κάνει ένα βολέ. Πολύ ωραία ο Χατζάρας. Κόβει την μπάλα και βγάζει μια μπαλιά. Χατζάρας, για να δούμε το Χατζάρα τώρα. Γυρίζει προς τα πίσω. Και πάλι ο Χατζάρας στο Γρηγοριάδη.